Καταρχήν, εκ μέρους της Αθλητικής Ένωσης Μαθητών Παρασταμιακού, σας ευχαριστούμε όλους που βρεθήκατε μαζί μας απόψε για να τιμήσουμε ένα παλιό παίκτη της ομάδος, τον Παναγιώτη Αρλιογιάννη, που υπήρξε θεματοφύλακας της ομάδος. Ο Παναγιώτης από το 2005 είναι προπονητής θεματοφυλάκων και αυτή τη στιγμή είναι προπονητής θεματοφυλάκων στον Ολυμπιακό. Πριν ήταν στον Παναθηναϊκό. Όπως καταλαβαίνετε, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μετά από πολλή μελέτη και πάρα πολύ σκληρή δουλειά έχει φτάσει στο επίπεδο που είναι και θεωρείται ένας από τους καλύτερους, αν όχι ο καλύτερος, προπονητής θεματοφυλάκων στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό σήμερα, τη στιγμή που είναι στη Σάμο, αποφασίσαμε να τον τιμήσουμε και να τον ευχαριστήσουμε για τις υπηρεσίες του και στην ομάδα αλλά και στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Την πλακέτα, την παιδική πλακέτα, θα ήθελα να την απονείμει ο επί σειρά πολλά χρόνια πρόεδρος της ομάδος, ο κ. Παναγιώτης Φραντζέσκος. Κύριε Φραντζέσκο. Περνάμε, καταφέραμε να ανταμώσουμε, να βρεθώ ξανά σε έναν χώρο που με αφορμή αυτό που μου είπε ο κύριος Φραντζέσκος, μπαίνοντας εδώ, είχαμε μια μικρή ομιλία. Θέλω να σου πω ένα παράδειγμα. Αυτή λοιπόν εδώ την εστία έχω κάνει μια από τις καλύτερες αποκρούσεις μου ως τερματοφύλακας και σε εκείνη την εστία έχω δεχτεί ένα γκολ το οποίο στήχη στην ομάδα μου, ήταν ένα γκολ αυτό που λέμε μετά από λάθος. Το γήπεδο λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι είναι η ζωή το γήπεδο και τα τέρματα είναι οι πλευρές, έχει πλευρές η ζωή, δύσκολες και εύκολες. Εσείς αυτό που πρέπει να κάνετε είναι προσπάθεια στα δύσκολα, προσπάθεια. Εκπαιδεύοντας λοιπόν σε τόσο υψηλό επίπεδο τους goalkeeper τους οποίους έχω συνεργαστεί, αυτό το οποίο με έμπνευσε, αυτό που μου έδωσε τις αρχές, ήταν άνθρωποι που ξεκίνησα την καριέρα μου ως τερματοφύλακας. Ήταν ένας άνθρωπος που μου είχε κάνει, που δεν τον ξεχνάω ποτέ, ένας άνθρωπος που δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, είναι ο Νίκος Ονταλαμανής, που πραγματικά για εκείνη την εποχή, ως παράγοντας, ως έκανε τα πάντα, ήταν παράδειγμα προς μίμηση. Βλέποντας λοιπόν τις ομάδες, βλέποντας τους παράγοντες, αυτός ο άνθρωπος ήταν για μένα κάτι ξεχωριστό. Επίσης, είχα τη χαρά και την τύχη να προπονηθώ από έναν άνθρωπο που γνωρίζοντας κάποια πράγματα το ποδόσφαιρο, με βοήθησε και εξωγηπαιδικά, έχω κρατήσει φιλία μαζί του και είναι και ένα μεγάλο ποσοστό που έρχομαι εγώ εδώ, είναι ο Γιώργος Καράμπελας, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κλείνοντας, θα ήθελα να μιλήσω για έναν άνθρωπο που έδινε τα πάντα και επειδή πάντα ρωτάω για τη Σάμο και ειδικότερα για την ομάδα μας, τον Βαθύλο, έτσι το λέω εγώ, ο κύριος Φραντζέσκος ήταν ένας άνθρωπος που από τότε αγαπούσε το παιχνίδι, αγαπούσε την άθληση και αυτό μπόρεσε και το έκανε επί σειρά ετών. Έχουν εκφράσει εδώ παράγοντες, έχουν εκφράσει τη θέληση ώστε να ξαναλάβει ο κ. Φραντζέσκος ένα κομμάτι, νομίζω δεν το έχει αφήσει ποτέ όμως και το εύχομαι να συνεχίσει αυτή την προσπάθεια που από τότε γνώρισα. Ευχαριστώ πολύ και πάλι, ευχαριστώ όλους σας. Να είστε πάντα καλά και προσπάθεια στα δύσκολα. Προσπάθεια στα δύσκολα, να είστε καλά.